Mars Gamer εδώ κάτω σε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε σε καινούρια μας account με τον Ηλία, τα καινούρια. Εγώ στο παλιό μου είχα τα πάντα. Να ο Ηλίας. Το καινούριο του έχει κάνει ένα καινούριο κανάλι. Ο κυτρινό μαύρος αετός. Όχι, ο μαύρος. Α, μαύρος έβαλες. Παιδιά, μα φαίνεται το δάχτυλό μου σόρι εδώ πέρα. Δεν έχω άλλη κάμερα. Λοιπόν, θα περιμένω τον Ηλία επειδή άρχισε καινούριο account. Πραγματικά, παιδιά, στο παλιό μου είχα τα πάντα. Δεν με μπορεί να μην πιστεύετε. Λοιπόν, Ηλία, έτοιμος. Πρέπει να παίξει κάποια μάτς, γι' αυτό εμείς πάμε σε κάποια μάτς να παίξουμε τώρα. Εντάξει, Ηλία. Τι θα παίξουμε. Θα παίξω knockout. Έχω όλους τους κάνω. Θα βάλω Μίκο. Μπήκαμε, παιδιά. Λοιπόν, είναι το καινούριο season που θα το πάρω, παιδιά, από τον μπαμπά μου, από το account του. Περιμένουμε να μπει το game. Τι έπαθε, ρε? Τώρα που έκανε το βίντεο έτυχε. Περιμένετε λίγο. Να σβήσω. Περιμένετε με. Εσύ που μπήκες εδώ πέρα που σου ρυθμίσει. Και εσένα δεν σε αφήνει η κάμερα. Τι κάμερα. Εμένα δεν μου ήταν έτσι. Τι έγραφε και μπήκες. Δεν θυμάμαι. Άλλες, ναι. Ω, Παναγιά μου, παιδιά, sorry. Περιμένουμε τώρα. Πριν μια χαρά τη είχες στην κάμερα. Ναι, το ξέρω. Γιατί το έκλεισες στο βίντεο? Δεν το έπαιξε. Γιατί έβγαλες την κάμερα? Δεν έβαλα μόνο του δουλειά. Α, μπήκα στο μάτς. Εντάξει. Πάμε. Να κάνουμε live. Μπα. Γιατί να κάνουμε live? Ω, παιδιά, κολλάει full, το ξέρω. Κάτι. Να το. Κάμερα. Παιδιά, κολλάει full για κάποιο λόγο. Πώς είπατε, έχω 78. Κάτι έχει πάθει, παιδιά. Χιλιαγκάρι. Πώς θέλει η κάμερα. Παιδιά, περιμένετε. Να το. Εντάξει. Δεν είμαστε εδώ πέρα. Απλά πρέπει να παίξουμε και εδώ τα μάτια. Λοιπόν. Πάμε στο shop να δούμε τι έχει. Λοιπόν. Ο Ηλίας τώρα περιμένουμε να κάνει τα μάτς. Εμείς πάμε να βάλουμε τον τιτά. Περιμένετε, παιδιά, γιατί ξέρω φαίνεται το δάχτυλό μου πολύ. Μου μπήκε εδώ πέρα. Περιμένετε, γιατί δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Λοιπόν, παίρνουμε Dynamite. Πάμε knockout. Τα λέμε όταν μπει. Παιδιά, μπήκε. Πάμε. Γιατί κολλάει τόσο πολύ. Αμά, δεν έχω internet καλό. Εσύ έχεις internet, Ηλία. Μιλάμε τους τρόπους, εγώ και τους τρεις εδώ. Εντάξει, παλεύω. Έχεις, δεν έχεις όμως. Σέλι εναντίον Σέλι. Πάει Σέλι, νίκησε εγώ. Αμάριας. Να καλά. Star Player Marius Gamer. Κάντε like και subscribe. Παίρνουμε πάλι play again. Γεια σου. Λοιπόν. Ο Τζίνι λέγεται high για κάποιο λόγο. Μου λέει να παίξεις κι άλλο ένα μάτς.
Δεν παίζεται αυτό το ίντερνετ πραγματικά, παιδιά. Πώς ζω Δεν παίζω, δεν έχω ανοίξει βίντεο ακόμα. Το ξέρω. Ας τον άσο μπρε. Εσύ παίζεις κάτι άλλο. Εντάξει. Παίζεις άλλο παιχνίδι. Όχι άλλο παιχνίδι. Το ίδιο σε άλλο μάτς. Πάτα σούπερ. Περναμέντος. Έχασα. Γιατί δεν πας σε σούπερ δυναμέντος. Απ' τα ποτάκια έχασες. Τόσο νουμπάς είσαι. Έχασε απ' τα ποτάκια ο άλλος. Πάλι star player ο Μάριος, εδώ παίζω εγώ με προ. Κάλυσε. Περιμένουμε όταν μπει. Τώρα Ωραία. πάμε παιδιά. Πότε κλείσαμε 6 λεπτά. Hi guys, Black Eagle εδώ. Είναι το καινούριο μου κανάλι και σήμερα θα παίξω Brawl Stars με τον Mario Game. Είναι ο Ιάσονας. Βγάζω και εγώ βίντεο παιδιά, μην νομίζετε. Ναι. Τώρα τελείωσε αυτό το μάτς, Ηλία. Μην μπεις. Εντάξει. Μου λέει αναγκαστικά να μπω. Τι σου δίνει. Ναι, περιμένετε λίγο παιδιά. Θα σου στείλω friend να γίνουμε. Στέλνω εγώ δεν πρέπει. Τι να μου στείλεις. Λοιπόν πήρα. Μου φύγει η κάμερα ρε. Γιατί Δεν ξέρω. βγάζει ακόμα βίντεο. Έλα να πάρω το Frank ρε φίλε. Περιμένετε λίγο παιδιά. Τα λέμε όταν γίνουμε friends με τον Ηλία. Bye bye. Παιδιά, όπως βλέπετε γίναμε φίλοι με τον Ηλία. Να τώρα έχεις το ποδόσφαιρο. Θα πάμε, τι έχεις, το ντουο το έχεις. Πάμε ντουο. Let's go girl. Παιδιά έχω μόνο τη Shelly επειδή είναι το καινούριο μου τώρα. Πρώτη φορά παίζω από εδώ Brawl Stars. Εγώ στο παλιό μου account είχα. Πόσα μάτς θα παίξουμε τώρα? Πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Αφού είναι μικρά μου μάτς. Μετά θα βγάλουμε και live Μάρι. Τι live. Στο YouTube. Δεν μου το είπες. Θα βγάλουμε. Έχω 6 damage bro. XP. Το damage είναι τη ζημιά. Τι? Τον έφαγα εγώ. Θα βγει σειρά βασικά. Μετά από αυτό το βίντεο βγαίνει σειρά. Όχι. Α, δεν έχεις play game. Πώς, εγώ δεν είχα. Μετά από αυτό το βίντεο βγαίνει σειρά. Όχι live, σειρά. Με τι όμως. Θα ξαπλώσω. Θα βγάλω Ηλίους ο ποδοσφαιριστής. Ή ο μπασκετμπολίστας. Ναι, Ηλίους ο μπασκετμπολίστας. Double kill ο Μάριος. Double kill κι άλλο. Κι άλλο kill. Τους τρόλους μιλάμε. Κι άλλο kill. Τους έχω φάει όλους. Να το kill. Έχω και το gadget το καινούριο.
Πια όλα εγώ τα έκανα, κανένα ο Ηλίας. Πάμε πλέον, Ηλία. Πόσα λεπτά βγάζω? Εγώ βγάζω 10. Εγώ 4. Παιδιά θα είναι 30 κάτι το βίντεο εμένα. Τι? Ναι. Και σαν 20 κάτι. Γιατί 24 λεπτά έχω κάνει. 20 κάτι είπα. Δεν είπα 24. Μιλάμε τους τρόλους. 30 κάτι. Εγώ το βάλω. Όχι. Μα baby. Πού είναι, πού είναι. Ο Πόκο. Με έφαγε κάποιο. Δεν είχα ενέργεια. Γιατί δεν πας από εκεί και πας εδώ. Κοίτα ρε φίλε, τι έχασα τώρα. Το έχασε αλήθεια αυτό. Εγώ τον έφαγα. Ηλία κανένα kill πάντως. Ο Ηλίας. Είναι. Έστριμας. Πάμε. Βασικά παιδιά οι σειρές μας θα είναι και με τον Ιάσονα μετά, όχι μόνο εμείς. Μαρία. Ναι. Η αδερφή μου. Για είδατε που έγινε viral με το βίντεο. Το πιάνει άμα το κάνω έτσι και τα δύο. Κάτσε Ηλία, Ηλία. Να το. Ας το πάρε εσύ. Πήγαινε εκεί πέρα. Μάρια μου είχαμε. Άσε μας, Ιάσονα. Άσε μας. Τι το κάνει. Με ένα HP, Μελία. Τους σκοτώνω όλους, Εντάξει, σιγά μη ζούσα. Ήμουν με ένα HP, ρε. Έλα, ρε, Ηλία. Καλά, δεν έχεις κάνει κανένα kill και σαν 3 μάτς. Τρίτο μάτς χωρίς κανένα kill ο Ηλίας. Έχω κάνει. Πού? Να. Πόσα έκανα εγώ? 3. Έλα γρήγορα, πάτα! Όσο με ένα δεύτερο. Γεια σου όλους ηλίους εδώ πέρα. Για πες Ματιάσονα τι έπαθες. Ω, κοίτα ο Πόκο, είναι ο Rockstar Πόκο. Όχι, εννοώ τι έπαθες πριν. Εγώ δεν έχεις βοήθεια. Ποια είναι η Βιολέτα? Η γαζολέτα. Ποια είναι, πού να το ξέρουν τα παιδιά ποια είναι η Βιολέτα? Ξαδερφή μου. Μόνο δικά σου. Και του Μάρου και εσένα. Είναι εξάδερφή μου! Η αδερφή σου. Παιδιά, Ίσα είμαστε βγες τώρα. λίγο, Ηλία, βγες. Γιατί? Τι εννοείς βγες? Ενώ, 3 αστεράκι. Παιδιά, πριν πέτυχα legendary από τον μπαμπά μου και πέτυχα την PSG σε... Έλα, σούπερ ρέα, όχι. Ρέα. Βάλει την ήττα τώρα. Έχω το ποδόσφαιρο. Πάμε ποδόσφαιρο. Εντάξει, όλα ποδόσφαιρο. Κάνω upgrade εδώ, παιδιά. Εντάξει, θα πω memes εγώ. Παιδιά, κοιτάξτε πόσο κοντά ήμουν να πάρω το Frank.
Μπάλα έχω βάλει, δεν έχω βάλει μπάλα. Ηλία. Τι έχω βάλει. Είχα βάλει ρε. Περιμένετε το παιδί. Τι είναι αυτό. Εντάξει. Πήρες και το ελπρίμο. Πήρες ελπρίμο. Ιάσονα, τι κάνεις εκεί. Παιδιά θα μικρύνει λίγο την κάμερα, δεν μπορώ. Άσε με. Εκεί έχεις στα αγγελίους. Τι είναι γαργαρίου. Όχι ρε φίλε. Χριστούγεννα θα πάρει, μα σε πάρει, μακριά μου εμέ. Όσοι ξέρετε παιδιά το Τζούμπερ έχω κάνει το 10 εδώ γιατί είναι το είδωλο μου. Γουαγένα, γουαγόρι. Γουαγένα το αγόρι. Ρε δεν κουνιέται η Μάντι. Γουαγένα το αγόρι. Έλα βάλτε το γκολ πια ρε Μάντι. Το αγόρι. Το βάλει, το βάλε. Εγώ γράφω 11 λεπτά σχεδόν. Εγώ είμαι στον αέρα. Γουεγένα, γουεγόρι. Πάρε το αγόρι. Αγόρι. Έλα ρε λίγη, τι πάτησες. HP. Λοιπόν, Ξεκλείδωσα τα quest. Γιουπιγιάλια. Έχω 2 quest. Εγώ λέω να το σταματήσω το βίντεο στα 20. εγώ είμαι 17. Λοιπόν, 8-bit θα βάλω. Τώρα σκεφτόμαστε. Έλα, δεν θέλω. Γουεγένα, γουεγόρι. Πάλι έχουμε τη Μάντι. Θα κοιμάται όρθια πάλι. Γουεγένα, γουεγόρι. Γουεγένα το αγόρι. Ηλία, άμα δεις τι γίνεται. Γκολ! Αμάριες. Είμαι με 614 XP. Ο Μάριος είναι ο μάγκας ο προήλας εδώ. Γουεγένα το αγόρι. Γεια σου να. Γιου σου να. Γιου σου να. Ηλία θες να μπει κι άλλος. Όχι. Γιώργας. Just low fidget. Just low fidget. Just low fidget. Εγώ σε 7 λεπτά το κλείνω το βίντεο. Θα μπουν άλλοι δύο Ηλία, εντάξει. Γιωργάρας. Ναι, αυτόν δεν βάλω. Είναι Γιωργάρας. Και ένας 10 Ελιέτ. Ρε, γίνεται να είμαστε 4 άτομα. Ο Γιωργάρας. Έλα, δε Γιωργαρά. Κόρασε το Γιωργάρα. Το Γιωργάρα, έλα. Γιωργάρα. Γιωργάρα. Έλα, γιατί εγώ σε 6 λεπτά το κλείνω το βίντεο. Έλα. I'm ready. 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 I'm
Δεν μπήκαμε το Γιωργάνα. Εμένα δεν με έχει βάλει για το άλλο με. Πώς θα παίζαμε 4 άτομα, δεν έχει τρελό. Δεν ξέρω. Μάλλον θα πήγαινε άλλος από την άλλη μεριά. Όχι! Σουτ. Σουτ ρε. Ο Μάρης θα τα βάλει όλα τα γκολ. Εσείς κανένα. Δεν μπορείτε. Γκολ. Κι άλλο γκολ ο Μάριος. Είναι προήλας ο Μάριος. 20 γράφει. Τώρα θα τελειώσω το βίντεο να δω τι θα τύχω εδώ πέρα. Στο 20. Εγώ έχω 20. Άντε πάμε ένα τελευταίο μάτσα, πάρω το αστεράκι. Πέντε λεπτά. Έλα να παίξουμε ένα τελευταίο. 2 τελευταία πράγματα. Πάλι ίδιος El Primo. Γιούσουνα. Και πριν είχαν τζάκι αυτοί. Δεν είχαν απλώς μόρτες. Oh shit. Έλα. Γιατί. Εντάξει, αυτό είναι το βίντεο. Για να σε κάνετε like και subscribe. Τι είναι εκείνα τα μακαρόνια εκεί πέρα, τα πιάτα. Πάρ' τα από εκεί. Κατέβασε παιχνίδια. Πόσο έβγαλες εκεί να φας, 1 κιλό? Έλα μη μου το παίρνεις λίγο, 1 λεπτό. Τέλος. Έλα παίξουμε ένα μάτς. Θα πατήσεις τα παιχνίδια. Έλα να το σβήσω. Παιδιά, το είδατε τι έγινε. Ο Λιάς δεν παίζει με μποτάκι. Παιδιά. Έλα, το πιάσε. Γκολ! Ναι. Λοιπόν, το πήραμε, αλλά πάμε να πάρουμε το αστεράκι και κλείνει το βίντεο εδώ. Πάμε εδώ. Και παίρνουμε το αστεράκι το τελευταίο. Mythic! Mythic, παιδιά! Το βίντεο έκλεισε τέλεια. Γι' αυτό θα δούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Και κάνετε και ένα like και ένα subscribe. Γεια. Οπα, κάτσε.